Καιρός τώρα πια να ξαναγγίσεις κι εσύ εμένα σε αυτό το φρούριο. Η ιστορία του δεν είναι και τόσο σημαντική. Όμως δεν θα ήθελα να τη θυμάμαι. Ίσως έχει μια διαφορετική σημασία για μένα. Μια τόσο κοντινή Ιθάκη, που ποτέ δεν θα ήθελα να φτάσω σε αυτή. Έχεις ξαναπάει σε αυτό το κάστρο? Ποτέ. Δεν ήθελα μόνη. Τότε θα πάμε μαζί. Όπα. Έλα λοιπόν να σε ξαναγγίσω στον πύργο. Μου τον χάρισες εσύ, έτσι δεν είναι, Αγάπησες πολλές φορές, Γιάν? Αν κρίνω από τις παλαβομάρες που έχω κάνει αφού ό,τι σε είδα, είναι η πρώτη φορά. Αλήθεια, πες μου, θυμάσαι πότε σε πρωτοείδα? Τη μέρα που ξεφύτρωσες πλάι μου στο πούλμαν. Όχι, σε πρωτοείδα από ψηλά, μέσα από τα ουράνια. Και όταν σε είδα, σε ξεχώρισα από όλους τους άλλους. Και τότε άρχισα να πέφτω, να πέφτω, να πέφτω. Άσε τα αστεία, Γιάν. Και αμφιβάλλω να το κάνεις για μένα ή τις δουλειές σου. Και μην μου παριστάνεις τον Απόλλωνα. Απόλλων, ο θεός του έρωτα και της μουσικής. Αυτός δεν νοιαζότανε για business.